fai il morto? Eh? Και έτσι ξεκινάει η εβδομάδα τελικού με το καλύτερο καιρό, τουλάχιστον για μένα το πιο σημαντικό αγώνα της σεζόν. Το τελικό φέτος θα είναι κάτι διαφορετικό από το τελευταίο, γιατί όλο τι γίνεται αυτή τη σεζόν μέσα στο πρωτάθλημα και με αυτή την ομάδα που θα παίξουν τελικό στην ΑΕΚ, για μένα είναι ντροπή για αυτούς, γιατί μετά από τόσα χρόνια τα περίμενε να κερδίσει ένα πρωτάθλημα και τα μας πήραν από το χέρι μας. Με τους ψεύτες και τους κλέφτες δεν έχω καλή σχέση, οπότε θα τα πούμε στο τελικό. Και ό,τι έχω μάθει εγώ σε όλους τους τελικούς που έχω πάει είναι ότι τους τελικούς δεν παίζουν, κερδίζουν. Το τέλος, αυτό τι μείνει στην ιστορία είναι ο νικητής. Νομίζω ότι δεν έχουμε κερδίσει ποτέ κύπελλο στο ΆΚΑ, οπότε είναι ένα πράγμα που θέλουμε να αλλάξουμε. Να δείξουμε ποιος είμαστε και να είμαστε έτοιμοι να τους κερδίσουμε στο σπίτι τους. Έχει λίγο πορτοκαλί πάντως. Lucescu, it was everybody saw the football we played this season was, I think, a long time we didn't play like this in PAOK, and it was very nice football with a lot of wins. He put it into the team that calmness to be together, to help each other, and he put into the players that not we have only 11 players, but we have, I believe, 25 players who is the same quality with a very good quality, and he could handle this to manage every player where to play, how to play, and I think he's done this season. He's done a fantastic job for PAOK. Στα δύσκολα παιχνίδια, στα ντέρμπι, μας έχει συγκεντρωμένους, επιθαρχημένους. Δεν θεωρεί κανένα εύκολο παιχνίδι. Δεν είναι εύκολο, γιατί το ξέρω. Έχω πετύχει προπονητές που ερχόταν
το τέλος της προετοιμασίας ή ανάμεσα της σεζόνς δεν είναι εύκολο. Οπότε για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο μπράβο και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για τη βοήθεια που μας έδωσα και συνεχίζει να δώσει, να μας βοηθήσει να γινόμαστε καλύτερους παίκτες και καλύτερους άνθρωπους. Με αγώνα με το φωτά. Τα κανάλια με αγώνα. Σε βρει, ρε φίλε. Τα κανάλια με αγώνα. Δεν είναι κανάλια. Α, βίντεο. Ωραία, σπίκλα. Jump! Kijk mama, kijk naar mama. Before a big game or a final, I like to go out with the family. Like example to go to the playground and to play with them, to be a little bit weight to go from the football and to keep your mind only for the children. You want to say something? Yes. Yeah, what do you want to say? Happy anniversary. You have to say good luck for good in the luck. Final. And I think in general I am always be cool in the finals. And my children help me with this and the wife. I think final is a final, and we play now in the normal stadium of Ike, but I think it's both sides because we have a lot of supporters. We always come there, we want to make the best performance. And I hope that we make the best this day. Of course it's difficult, but it's one final, it's one game, and I hope we play a good game. I think finals be win. And not be played. Be played is something else. I think finals be win. Εγώ προσωπικά θέλω να είμαι συγκεντρωμένος απόλυτα όλη τη εβδομάδα, γιατί είναι αυτό πιστεύω το μυστικό για να είσαι και καλά όταν έρθει η ώρα του παιχνιδιού. Και όσον αφορά ένα ντέρμπι και ένα τελικό, πιστεύω ότι το αντιμετωπίζει με μεγαλύτερη σοβαρότητα από ότι οποιοδήποτε άλλο παιχνίδι. Δείξαμε σαν ομάδα ένα πάρα πολύ δυνατό πρόσωπο. Marco! Play fast the ball, because after they'll put pressure on the Vasca. You keep the ball and after you pass for Zino, play fast. I ask from you, totally responsibility in the moment when you don't have the ball, to be compact but aggressive. Compact but aggressive. To start in their half of the pitch, to press them. Because we know very well, and to reorganize if they overcome us or if we are forced because we are not in position to come back, gain compact, and always aggressive.
and through our belief in ourselves, in what we have done during these 8 months, this game will be won by us through our will to raise the trophy at the end of the game and to be happy for our work, which was a tough work, which was a hard work, in very specific conditions. But we showed that we are strong. We give it, I know, and you know very well. You are this, you are strong. And this game will be won through our fighting spirit, inside of the pitch. As I said, when we go there, we enter inside of the pitch, and everyone will understand that after the last whistle of the referee is just 1 minute. Over. Of course, there will be a little bit of pressure, a little bit of nervous. The game is everything or nothing because there is only one game. Θέλουμε να κερδίσουμε εμείς, να τελειώσει η χρονιά με ένα τρόπαιο. We want to take it. It doesn't matter what. Then you must give 100% in these games. Strikers, how they play, what they can do in the pitch, what I must to do on the pitch when they start the league until now. Too much papers. Cap, kindness give me, always give me luck. My friend kindness give me this cap. I'm ready to fight, to go to Athens, to come back happy. This is the most important, but normally some hours before the game, some anxious. You want to play, you want to show how you play. The game will come and we'll be ready for to play very good and I hope to win this final. Dame Paukar.
and she too much fun. Ah. Στην προετοιμασία ενός τελικού το σημαντικότερο είναι το πώς θα έχεις προετοιμαστεί για να αντιμετωπίσεις τις δυσκολίες οι οποίες μπορεί να υπάρξουν κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Σίγουρα σκεφτόμαστε το παιχνίδι περισσότερο από όλα τα άλλα. Αυτό πολλές φορές είναι και κακό, αλλά έχοντας ως στόχο την κατάκτηση του κυπέλλου και να σηκώσεις ένα τρόπαιο, νομίζω ότι όλα μπορείς να τα αντιμετωπίσεις. Νομίζω ότι έχουν υποχρέωση να φέρουμε αυτό το κύπελλο στην Θεσσαλονίκη για να αποδείξουμε ότι πραγματικά σε όλους τους τομείς η ομάδα είναι καλύτερη από την ΑΕΚ. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να αποδείξουμε στους εαυτούς μας πάνω απ' όλα και όχι σε κάποιον άλλον, γιατί όταν αποδεικνύεις τον εαυτό σου και στην ομάδα το ποιος είσαι και τι μπορείς να πραγματικά να πετύχεις, νομίζω είναι η πιο σημαντική νίκη που μπορείς να κάνεις πέρα από μια νίκη σε ένα τελικό. Για να καταφέρει να φτάσει στο στόχο η ομάδα πρέπει να βγάλει πάθος, πιστεύω, πάρα πολύ. Πιο πολύ σε αυτό το παιχνίδι θα παίξει ρόλο η μαχητικότητα, η αποφασιστικότητα, όλα αυτά. Τα θλίμα και κύπελλο στον πύργο το λευκό. Φέρνει το γιατρό. Οπα! Também queria agradecer meus companheiros, porque hoje é o último dia de treinamento dessa temporada, por todo o trabalho que nós fizemos também nesse ano. Agradecer os treinadores. Por ter chegado e ter nos dado tanta confiança para desempenhar nosso futebol. Então, é isso que eu queria dizer. Agradecer aos fãs também, tivemos muitos problemas esse ano. Eles não puderam, por muitos jogos, vir ao estádio, ao Tumba, para poder prestigiar os jogos com a gente, mas tenho certeza que amanhã eles vão estar ali, naquele lugar, e fazer uma grande festa comemorando o nosso título. E vamos consagrar o nosso ano e bater no peito, e dizer que nós somos os melhores da Grécia, como todos já sabem, mas só vamos comprovar mais uma vez. Training is finished, as everybody can see. I'm taking my rest and we are ready for tomorrow to finish the job. I prefer to speak on the pitch, you know. Tomorrow everything will be said. Ένα κύπελο Ευρώπης είναι εδώ αυτό, Ένα κύπελο Ευρώπης! Εδώ κατεβαίνουμε την κατίνα μόνο και μόνο γιατί είμαστε παοξίδες, άρρωστοι είμαστε! Ένας τελικός που τον περιμένουμε πάρα πολύ. Κάνουμε τη βόλτα μας, να γεμίσουμε ενέργεια και να είμαστε 100% έτοιμοι για το παιχνίδι. Πιστεύουμε να είμαστε
αντάξει των προσδοκιών μας. Αυτό. Everybody is very anxious, cannot wait for the final, and we want to prove that that this year was only one team in Greece and it was PAOK. Ο κόσμος βιώνει πολύ έντονα συναισθηματικά το παιχνίδι αυτό. Δεχθήκαμε όλη την αγάπη τους φέτος και πραγματικά είναι πολύ, πολύ ζεστό, πολύ ωραίο συνέστημα. Πασχαλάκη στο πρώτο τέταρτο, έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Συγκρατεί την μπάλα, το ρομπίσεσμα στην περιοχή, θα κάνει το σούτ. Η μπάλα θα καταλήξει out. Με τον Diego Bisesvar, πολύ κοντά ο ΠΑΟΚ στο 0-1 στο 16. Το έκανε ο Πέλκας για τον Πρίγιοβιτς. Ποιος θα περάσει για τον Bisesvar. Και έχουμε πέναλτι, πέναλτι, δείχνει τη λευκή βούλα ο Μπορμπαλάν. Εδώ ο Πρίγιοβιτς, πρώτο σκόρερ του ΠΑΟΚ στον θεσμό με 6 τέρματα. Απέναντι στον Βασίλη Μπάρκα. Μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, εκτελεί ο Πρίγιοβιτς. Διώχνει ο Μπάρκας. Εντυπωσιακή απόκρουση από τον Βασίλη Μπάρκα που κρατάει το 0. Πέφτοντας στην αριστερή του γωνία με το αριστερό χέρι, αρνείται το γκολ στον επιθετικό του ΠΑΟ. Are we ready? Yeah. 1, 2, 4, BOOM! Δεύτερο ημίχρονο σε αυτόν τον τελικό κυπέλου στην 76η χρονιά του. Συνεχίζουν λοιπόν χωρίς να υπάρχει σκόρα. ΑΕΚ και ΠΑΟΚ. Και γρήγορα ξανά για τον Πέλκα που είναι ταχύτατος. Έχει περάσει τον Τσιγκρίνσκι. Κατευθύνεται προς την αντίπαλη εστία. Θέλει να αποφύγει τον Ουκρανό. Κάνει τον σούτ στο δοκάρι. Μία ακόμη μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ στο 61. Οι Σιμώες πιέζουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Κερδίζει ο Πέλκας. Αφήνει το πλεονέκτημα ο Μπορμπαλάν. Πρίγιοβιτς. Η πάσα αριστερά για τον Κάνιας. Νέο φάουλ.
φάουλ από τον Αβράνιες που θα αντικρίσει την κίτρινη κάρτα στο 64. Ο ΠΑΟΚ με τον Βιερίνια ετοιμάζεται να επιχειρήσει σε αυτό το φάουλ που κέρδισε λίγο νωρίτερα ο Κάνιας. Άγχος έχω, φυσικά έχω. Είμαι 32 χρονών. Ήθελα να ξαναγυρίσω στην ομάδα της καρδιάς μου για να κερδίσω τρόφαια. Δεν έχω νομίζω ποτέ στην καριέρα μου σαν ποδοσφαιριστής να τελειώσω μόνο με ένα γκολ στη σεζόν. Οπότε μακάρι θα αλλάξει αυτό στο τελευταίο αγώνα στη σεζόν. Μαλεζά που ετοιμάζεται να περάσει τον αγωνιστικό χώρο για να αποχωρήσει ο Αντρέ Βιερίνια. Θα του δώσει και το περιβραχιόνιο στον Μαλεζά Βιερίνια. Φίλοι του ΠΑΟΚ τραγουδούν. Η ομάδα τους προηγείται χάρη στον γκολ του Βιερίνια από το 65ο λεπτό. Ένα γκολ φάουλ του Πορτογάλου στο οποίο ο Μπάρκας δεν μπορεί να αντιδράσει. Δεν υπάρχει offside. Ο Πρίγιοβιτς μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει για τον Πέλκα, 2-0. Ο ΠΑΟΚ προσφραγίζει με αυτό το γκολ την κατάκτηση του κυπέλου Ελλάδας για το 2018. Αν κερδίσουμε το κύπελλο, πραγματικά αν χάρη καμιά φορά πέρσι, φέτος θα χαρώ 100 φορές, γιατί αυτή η χαρά που σκέφτομαι και μόνο ότι θα πανηγυρίσει το κύπελλο στην Αθήνα είναι απερίγραπτη. Όταν βρεθήκαμε με τον Αντρέ να σηκώνουμε το κύπελλο, νομίζω ήταν κάτι μαγικό, κάτι που δύσκολα μπορεί να μας έρθει στο μυαλό μια τέτοια στιγμή, μια στιγμή η οποία μπορεί να σου προσφέρει μόνο το ποδόσφαιρο. Μια στιγμή χαράς, μια στιγμή δικαίωσης, μια στιγμή όπου δύσκολα θα ξεχάσουμε.
Το κλέψε, το κλέψε! Βάλε μουσική, ρε γαμώτο! Hey Crespo, come here. Come here. Hey, make one comment about the performance of Park. I like performance. Make which, one comment. Which performance? I don't see one performance. They didn't play today. No, yeah, they defended good. The goalkeeper was very good today. Yes, no. The goalkeeper stopped one penalty, 3-1 by one. One, two, four, four. Fernando. Thank you guys, the amazing season. Fernando! Fernando Varela! Fernando Varela! Fernando Varela! Fernando Varela! Guys, please, one moment. Last season, I believe that one of his most happy moments in his life, we throw him up. Let's do it the same today. Where is he? Here, he is coming.
Όταν τελείωσε το παιχνίδι και είχαμε το κύπελλο στα χέρια, ένιωσα δικαιωμένος. Δικαιωμένος γιατί μια χρονιά τελείωσε έτσι όπως θέλαμε να τελειώσει όλοι οι ποδοσφαιριστές, όλη η ομάδα, όλος ο κόσμος της, που μας υποστηρίζει, ο κόσμος της ομάδας μας. I have to tell you that we, my assistants, all the people that work with this group must be proud and must consider ourselves lucky to have the possibility to be with these players. Αυτό που είδαμε σίγουρα είναι ότι η ομάδα αυτή ήδη έχει βρει το δρόμο της, έχει τεράστιες προοπτικές να γίνει πολύ μεγάλη και να μεγαλώνει μέρα με τη μέρα σε όλα τα επίπεδα. Ο ΠΑΟΚ είναι εδώ και θα πρωταγωνιστεί σίγουρα για τα επόμενα χρόνια. Frente ainda melhor, porque o projeto que o PAOK está desenvolvendo nesses últimos 2-3 anos é um projeto muito grande e virão coisas muito melhores, virão mais títulos, virão campeonatos gregos, virão copas, virão acessos para jogar a Champions League. Δεν τελειώνει τίποτα εδώ. Ίσα-ίσα αυτή είναι μια αρχή για αυτά που έχει ξεκινήσει να χτίζει ο ΠΑΟΚ σαν ΠΑΟΚ, ο κ. Ιβάν Σαββίδης σαν Ιβάν Σαββίδης, και θα δείτε μπροστά σας τα επόμενα χρόνια πολλά περισσότερα πράγματα. Είμαστε εδώ, θα μας βρείτε μπροστά σας όλοι. The future is here and it's ours.